προς τον άλλον, περιστατικά βέβαια, εργασίες που είχαμε κάνει ως υπηρεσίες της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, εγώ, η Ελένη Δούτα, καθώς και η Νικολίτσα Κωστούπη. Οι εργασίες αυτές ήταν φωτογραφική περιεχομένου, στα πλαίσια του μαθήματος της λαογραφίας που τον καθηγητή Φίλιππαν Σιλιώτη. Τι είναι όμως η λαογραφία? Είναι η επιστήμη η οποία ασχολείται με τον λαϊκό πολιτισμό, τον μελετά και τον καταγράφει. Καθ' υπόθεση του καθηγητή μας, θα έπρεπε οι φοιτητές του φυσιολογικού τμήματος να πάνε στην ιδιαίτερη πατρίδα τους, να προσεγγίσουν άτομα τα οποία γνωρίζουν ορισμένα πράγματα από την παράδοσή μας και να τα καταγράφουν, όπως ακριβώς θα τους τα διηγηθούν. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε να ρωτούμε ανθρώπους της οικογένειάς μας και του ευρύτερου κύκλου μας, ανθρώπους όριμους όμως, και να καταγράφουμε όπως ακριβώς μας λένε διάφορες πληροφορίες. Καταγράψαμε ιστορικά στοιχεία του τόπου μας, έγινε η περιγραφή της παλαιότερης κατοικίας, της ετοιμασίας, της υπόδεσης, των οικιακών συσκευών, των εργαλείων κλπ. Καταγράψαμε ήθη και έθιμα, καθώς και δοξασίες που αφορούν τη γέννηση του ανθρώπου, το γάμο και το θάνατο. Συγκεντρώσαμε δημοτικά τραγούδια, χορευτικά, τραπεζίτικα, τάβλας όπως λέμε, λεύτικα, νανουρίστικα, παιδικά τραγούδια, θρησκευτικά, παιδικά παιχνίδια, λαϊκά ανέκδοτα, γλωσσοθέτες, παραδόσεις για νεράιδες, για κτίσιμο εκκλησιών, παραμύθια, παροιμίες, τοπονύμια, ξενικές λέξεις και εκφράσεις και άλλα. Κάτω από κάθε πληροφορία σημειώθηκε ο πληροφοριοδότης, η ηλικία του, ο τόπος γεννήσεώς του, η διαμονή του και οι γραμματικές του γνώσεις. Έτσι λοιπόν έγιναν οι εργασίες αυτές, καταγράφηκαν στο τετράδιο και παραδόθηκαν στον καθηγητή και έκτοτε φυλάσσονται στο Πανεπιστήμιο. Αυτό το λαογραφικό υλικό που συγκεντρώσαμε ίσως θα είχε χαθεί εάν δεν είχε καταγραφεί τότε, διότι οι περισσότεροι πληροφοριοδότες έχουν φύγει πια από τη ζωή, οι οποίοι κουβαλούσαν μαζί τους πολλά και αξιόλογα στοιχεία του λαϊκού μας πολιτισμού από τις προηγούμενες γενιές. Τελειώνοντας, θα ήθελα να σημειώσω ότι αυτό που τότε κάναμε μας φαινόταν ασήμαντο. Τώρα όμως, ίσως είναι πολύ σημαντικό για την ιστορία του κάθε τόπου χωριστά, διότι με την πάροδο του χρόνου, όπως όλοι διαπιστώνουμε καθημερινά, χάνονται και ξεχνούνται πολλά στοιχεία του λαϊκού μας πολιτισμού και της παράδοσης του. Γι' αυτό λοιπόν, αυτό το βιβλίο πιστεύω ότι είναι πολύτιμο και για εμάς, αλλά πολύ περισσότερο για τους ακόμη. Bravo Mara. Ναι.